Φέτος είναι μια ξεχωριστή χρονιά για εμάς στην Top System, καθώς μετράμε πάνω από 30 χρόνια εμπειρία στον κλάδο των λιπαντικών αυτοκινήτων και της βιομηχανίας και θα το γιορτάσουμε όλοι μαζί εδώ στην 30η Διεθνή Έκθεση της Αγρότικα στη Θεσσαλονίκη. Είμαστε εδώ για να προωθήσουμε και να προβάλλουμε τα λιπαντικά WEG, μια εταιρεία η οποία μετρά αισίως 20 και πλέον χρόνια στον κλάδο των λιπαντικών. Η WEG Lubricants είναι μια εταιρεία η οποία ερευνά, αναπτύσσει και διανέμει προϊόντα υψηλής ποιότητας και τεχνολογίας, ενώ ταυτόχρονα συνεργάζεται με μεγάλους οίκους της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την έρευνα, το σχεδιασμό και την παραγωγή προϊόντων υψηλής ποιότητας. Τα προϊόντα έχουν αναπτυχθεί με ιδιαίτερη προσοχή για να καλύψουν και να ξεπεράσουν τις απαιτήσεις των μεγάλων κατασκευαστών αυτοκινήτων, αλλά και της βιομηχανίας, και φυσικά να συμμορφωθούν με τους μελλοντικούς κανονισμούς.